Εσένα σε έχω δει πρώτη φορά εδώ. Πρώτη φορά. Από πού είσαι? Αθηναίος, παοκτζής και τα μυαλά στα κάγκελα. Για να δω. Αυτός έχει τέτοια τρίχα εδώ πίσω που μπορούσε να με κάνει εμένα σταμάτη κόκο. Μεταμόσχευση. Σταμάτη κόκοτα με έκανε όπως. Έλα μπροστά ρε. Φωνάζετε κοντό. Ναι. Για κάτσε εδώ ρε. Δεν μπορούσες με αυτή τη μάπα να είσαι κάτι άλλο εκτός από παοξής. Έτσι, πάω και τα μυαλά στα κάγκελα πάντα. Ναι. Είμαστε στην πρεσβεία κάτω στην Αθήνα και κράταμε ψηλά τη σημαία του ΠΑΟΚ. Τι δουλειά κάνεις? Μεσίτης. Μεσίτης. Αντίπαλος με το. Κάτω στην Αθήνα το έχεις το μεσητικό. Ποια περιοχή? Πειραιά. Πειραιά. Ζούμε ανάμεσά τους. Ναι. Εδώ, μίλα εδώ κανονικά. Ναι. Ζούμε ανάμεσά τους. Από πού είναι η καταγωγή σου? Κρητικός. Κρήτη και Βορράς, Γλέτη και το Πειραιάς. Κρητικός παοξής. Από πού και ως πού? Εγώ είμαι 37 χρονών. Η γενιά μας είμαστε της Μητρόπολης του μπάσκετ. Ναι. Α, μπασκετικός παοξής είσαι? Μπασκετικός και λαό του ΠΑΟΚ. Λαό του ΠΑΟΚ, γιατί λαό του ΠΑΟΚ τώρα? Από παιδάκι με είχε πάρει ο πατέρας μου. Μια φορά ανεβήκαμε. Ναι, με τον Όφη. Μπασκετάκι να δούμε Αλεξάνδριο και τρελάθηκαμε το λαό. Γούσταρες το λαό. Εγώ δεν έγινα πάω για τους τίτλους, εγώ έγινα πάω για το λαό. Ναι, αυτό είναι. Ακριβώς αυτό. Ναι. Άμα θέλαμε τίτλους γινόμασταν γαβράκια. Ναι, ενώ ο λαός τώρα ας πούμε είναι δυναμικός και ναι. Και πρέπει να είμαστε ακόμα πιο δυνατοί. Ακόμα περισσότερο. Χθες το βράδυ έκανα μια εκπομπή, ήρθε ένας παλιός παοξής φίλος μου, ο Παδόπουλος που λέει ο κόκκινος, ο φίλος του Ασλαμά, γερός παοξής, έτσι δυνατός παοξής, ο οποίος μου λέει δεν βλέπω, λέει, κατά κάποιο τρόπο έτσι μεγάλη ας πούμε, εκτός από τους οργανωμένους, δεν βλέπω, λέει, μεγάλη ας πούμε ανταπόκριση και τα λοιπά και θλίβομαι και τα λοιπά. Έτσι είπε αυτός, έτσι διέκρινε αυτός. Εσύ τι λες? Είναι λίγο καμία σχέση με τη ζήτηση με τον Βάζελο πριν 2 χρόνια. Why, γιατί? Λόγω ξενέρωσαν λίγοι τα σκηνικά που γίνανε με το πρωτάθλημα. Ναι, και άλλοι φοβούνται τα επεισόδια. Ποιος φοβάται? Οι οικογενειάρχες ίσως σκεφτόνται να μην κατέβουν γιατί ξέρουν ότι θα γίνει μανούρες. Και μετά τις δηλώσεις που έκανε η Floriginal που λέει μην τολμήσει να πατήσει πόδι παουτζή στην Αθήνα, πρέπει να τους εξηγήσουμε το όνειρο. Θα κατέβεις? Γι' αυτό ήρθαμε να βρούμε και εισιτήριο για το τελικό. Βρήκες? Αύριο, είμαι ανεξάρτητος, δεν είμαι σε σύνδεσμο. Έλα, μωρέ, κάτι θα γίνει. Εντάξει, θα βρούμε, χαλαρά. Θα πας τα παιδιά, πεις είμαι φίλος του Ραπτόπουλου, σε τουλουμπιάσουν πρώτα στο ξύλο και μετά θα σου δώσουν και ένα εισιτήριο. Αλλά μετά από αυτά που έκανε η Floriginal, πρέπει να τους. Θα έπρεπε να κατέβουν τα κομμάτια κάτω με τρένα όπως τη δεκαετία του 80 στην πλατεία Ομονίας να δούμε ποιος έχει τα κάκαλα. Το θυμάμαι εκείνο το μάτς. Ήμουνα κάτω στα επίσημα και πέφτανε βροχή οι καρέκλες από πάνω. Μετά το 2-0 του Βαγγέλη Βλάχου. Και ήταν ο Κίμωνας Κουλούρης. Την Παναγία σας! Που χαλάσατε τη γιορτή! Την Παναγία σας! Βαμμένο φρύδι, Πασόκ Χούντα επάνω κτλ. Μάλιστα. Ο πρόεδρος να πάει κάτω. Καλύτερα να μην πάει, να αφήσει να γίνει ο κόσμος να πάρει την κατάσταση πάνω του. 2 παιχνίδια που ήταν εκκλησία η Τούμπα και δεν κουνήθηκε φίλο, μας στήσανε χοντρά. Ναι, να μην πάει δηλαδή. Να μην πάει. Ωραία. Αν πάρει ο ΠΑΟΚ το κύπελο και είσαι εκεί με τους παοξίδες, ποια είναι η αντίδρασή σου? Γυρνάς κόλλο, δείχνεις παπάρι, τι? Εγώ προσωπικά είμαι της άποψης να γίνει το Brexit, γιατί το κυπαελάκι παρηγοριά στον άρρωστο. Μπορεί να μας. Άρα εσύ είσαι για μανούρα τώρα δηλαδή. Βλέπω το μάτι σου γυαλίζει, σαν του Ανέστη Βλάχου να πούμε, ναι. Γυαλίζει το μάτι. Το μαρούλι όλο είναι στο Champions League, τα 25 μοίρια. Δηλαδή να τα κάνουν ρημαδιό οι παοξίδες, λες. Ρημαδιό να τους πάρουμε όλους στην κόλαση μαζί μας. Έτσι για να βάλουν μυαλό. Καριολάκια. Καριολάκια, πες. Τα καριολάκια εκεί της Αθήνας, ναι. Να βάλουν μυαλό το γατάκι ο Τίγρης χωρίς φράγκο, χωρίς μία. Τζάμπα το γήπεδο στη Νέα Φιλαδέλφια και ήθελε πρωτάθλημα. Ναι. Τουλάχιστον ο Γαύρος μπορεί να είναι απόγονοι του στόλου, μπορεί να μην τους μισούμε. Επικόκαλη τουλάχιστον είδαμε. Πιο μπρουτάλο Γαύρος δηλαδή, Τι μπρουτάλο Γαύρος, η πουτάνα ήρθε εδώ, έκανε την κότα να πούμε. Ο Βαγγέλας είναι η τροπή της Κρήτης. Ναι. Καμία σχέση με τον κόκαλη, μπορεί να τον βρίζουμε. Έριξε χοντρό χρήμα τότε όμως. Πιο μπόιο αυτός, Πιο πόσο κόκαλης. Μάλιστα. Και προστάτευε την ομάδα. Άρα, πρόεδρε, δεν πας κάτω. Αφήνεις το λαό να τα κάνει μουνί καπέλο να πάμε σε Brexit. Πάρουμε, δεν πάρουμε το κύπελο. Δεν υπάρχει περίπτωση να τελειώσει ο τελικός. Δηλαδή, 90% θα γίνει μανούρα. Πιστεύω. Θα τα κάνετε πουτάνα. Πουτάνα όλα.
Το κυπελάκι είναι παρηγοριά στον άρρωστο. Να γλύψουμε κι εμείς ένα κουγαλάκι. Ναι. Άλλος γαμάκι και εσύ θα γλύψεις την πατούσα. Έτσι. Αυτό είναι, τελείως. Το Champions League είναι το πρωτάθλημα και τα 25 μοίρια του Τσουλού. Το σκουλίκι πώς το βλέπεις? Έλειψε από την πρώτη εθνική. Ναι. Και καλά τα τραχτέρ, 4 χρόνια, να τους κάνουμε λίγο καζούρα και τέτοια στους συμπολίτες. Ναι. Να τους πω όμως καλή επιστροφή, ναι. γιατί χρειάζεται ντέρμπι Θεσσαλονίκη και να δυναμώσει το πρωτάθλημα σε σχέση με την Αθήνα κάτω. Πλατανιές και τέτοια, καλύτερα ο Άρης βέβαια. Σωστά, τουλάχιστον να γεμίσουν το γήπεδο. Και ο Άρης και ο Ηράκλης μακάρι να ανέβει γρήγορα. Τι θέση πιστεύεις θα πάρει ο Άρης? Θα σωθεί, θα πέσει, θα βγει Ευρώπη, τι? Θα σωθεί. Έχει φανέλα. Φανέλα έχει. Έχουν δίψα μετά από τόσα χρόνια οι Αριανοί. Δίψα έχουνε. 4 χρόνια στα τραχτέρ και από εδώ και από εκεί. Πεθύμησαν λίγο σαλόνια τη Super League. Και με το χοντρομούνα τον Ασλίδη, πού θα πάνε δηλαδή? Η χοντρομούνα ο Ασλίδης. Είμαι Άρης από μικρός. Θα πάρουν και κάνα παίχτη από τον Ολυμπιακό δανεικό, κάτι θα κάνουν, τα έχουν καλά με τον Ολυμπιακό. Τα έχεις μάθει. Θα τους βολέψει. Τα έχεις μάθει. Δημοσιογραφία είχα σπουδάσει κι εγώ. Τι έκανες? Αθλητική δημοσιογραφία είχα σπουδάσει κι εγώ. Δεν το εξάσκησα ποτέ το επάγγελμα. Τι επάγγελμα κάνεις? Μεσίτης? Μεσίτης και είχα την παλιά εκπομπή στο ραδιόφωνο κι εγώ, με μουσικές όμως. Πού, ποιο, τι? Σε ιντερνετικό ραδιόφωνο. Πού, πες το. Diva FM έχει κλείσει τώρα. Diva FM. Μουσική, ροκ, σαξοφωνίες και τέτοια. Α, δεν είσαι της παραδοσίας, καζατζιδικός. Πολλά ακούμε και Στράτο Διονυσίου. Παοξής να μην ακούει Στράτο, δεν υπάρχει. Άμα δεν κλάψει ο Παοξής μπορεί, δεν γίνεται άμα δεν κλάψει. Παοξής δεν κλαίει ποτέ, απλώς μερακλώνει και την κατηγλέτη. Μερακλώνει, Κομμουνιστή, δεν μου στείλες μήνυμα. Λοιπόν, πριν πάμε στο διάλειμμα, σε ευχαριστώ πολύ, είσαι πολύ μπρουτάλ φυσιογνωμία. Να σε καλά, Κωστή. Ραπτόπουλο ακούς. Υδροχός κι εγώ. Πόσο Φεβρουαρίου γεννήθηκες? 12 Φεβρουαρίου. 17 εγώ. Δεν μου λες πόσες φορές είπες αυτό το καριόλ το Ραπτόπουλο, άμα το βρω τόσο δυο πουνιές στο μπούστι. Πραγματικά. Εγώ σε πάω γιατί είσαι όπως και εγώ στην Αθήνα μες στη φωλιά του Λύκου και εσύ μες στην Τούμπα, να μην σε πάω και είναι επανάσταση αυτό, οπότε σε γουστάρω. Είμαι ο παδός Ραπτό και αλεβάτου. Η MyBet τι είναι? Δύναμη στο στοίχημα. Δύναμη στο στοίχημα. Είναι φίλη μου. Και έγινε φίλη μου γιατί την έψαξα, την ψαχούλεψα. Και επειδή την ψαχούλεψα βρήκα ωραία πράγματα. Νομίζω ότι θα βρείτε παρόμοια πράγματα κι εσείς αν την ψαχουλεύσετε. Η MyBet είναι φίλη μας. Και καιρό ταμείο. Έτσι και καιρό ταμείο. Λοιπόν, ο Παοξής από την Αθήνα, ο οποίος είναι κριτικός, λέει γουστάρω να τα κάνουμε λίμπα, λέει γης μαδιά. Και μια ματινάδα του Ζωηδάκη που δεν είπα πριν. Κάτσε να ακούσουμε το Ζωηδάκη. Με κριτικιά τα είχες ποτέ? Τρελές για δέσιμο, τα είχα εγώ. Οι καλύτερες γυναίκες κριτικές, οι καλύτερες και νοικοκυρές και θερμές γυναίκες. Ναι. Πες το Ζωηδάκη. Μια ματινάδα του Ζωηδάκη, παοξίδες και κριτικοί, όλοι φωνάζουμε και οπλοφορούμε. Ναι. Το έχουμε στο αίμα μας, κομπιουτεράκι και καλά έκανε ο Ιβάν. Ναι. Όπως ήταν και παλιά ο Καπετάνιος που καθάρισε με το περίστροφα, δεν ήταν η πρώτη φορά. Που η Χαβούζα η Αθήνα την έπιασε στο κλάμα, τώρα πρώτη φορά είδε όπλο στο γήπεδο. Ο πρώτος διδάξας ήταν ο Καπετάνιος και μαγιά του. Όλοι οι άλλοι ήταν με το μαρούλι, με τη τσέπη πλήρωναν. Ο Καπετάνιος μπούκαρε με το όπλο στο γήπεδο και καλά έκανε και ο Ιβάν. Όπως και τον στήριξε ο Τράκης ο Γιαννακόπουλος, ο μοναδικός κάτω στη Χαβούζα, που λέει ότι άμα σε κλέβουνε και νιώθεις αδικημένος, φυσικά και θα βγάλεις όπλο. Αυτό ήταν ένα τραγούδι, η Μαντινάδα, αυτό ήταν ένα τραγούδι του Ζωηδάκη. Παοξίδες και κριτικοί, όλοι φωνάζουμε και οπλοφορούμε. Δεν έχει ομοιοκαταληξία. Τραγούδι. Και πες, θέλουμε Brexit. Είμαστε του Brexit, γιατί είμαστε περήφανοι, δεν θέλουμε τα κυπελάκια, δεν γίναμε ΠΑΟΚ για τίτλους. Μας στερήσαν το πρωτάθλημα από τη δεκαετία του 70 που είχαμε τη μεγαλύτερη ομάδα και τότε δεν υπήρχαν κάμερες να βλέπουν αυτά που γινόντουσαν. Άρα εσύ είσαι υπέρ του να τα κάνετε γης μαδιά. Όλα τις πουτάνα στο κάγκελο. Μας προκάλεσαν οι Φλορίτσιναλ και ο άλλος ο Ψαριανός, Ψαροκασέλα. Έβγαλε γλώσσα, πρέπει να του εξηγήσουμε το όνειρο, να βάλει μυαλό. Γιατί πολλοί μας έχουν πρίξει κάτω στην Αθήνα, οι χαμουτζίδες. Το ΠΑΟΚ το συμφέρει το Brexit. Μας συμφέρει όλους. Πάρουμε στον τάφο. Από τη στιγμή που ενώ έριξε λεφτά ο Σαββίδης, ό,τι και να κάνει δεν μας αφήνουν να πάρουμε πρωτάθλημα, δεν θα δει κανείς τη χαρά του σε το νιου του Champions League. Και Ροναλντίνι να φέρεις
με την παράγκα της Αθήνας δεν σε αφήνω να πάρεις πρωτάθλημα. Ο Τίγρης χωρίς μια ομάδα με το Μπακάκι και τον Μπαγκασέτα και πήρε πρωτάθλημα. Λες τα Αλάνια δηλαδή. Να γίνει χαμός και όχι με πούλμαν, θα πρέπει να κατέβουμε όλοι με τρένο, να πάμε από πρωί στην Ομόνια και όποιος τολμήσει να πατήσει εκεί. Όπως κάναμε τη δεκαετία του 80, που όλη η Ομόνια ήταν ασπρόμαυρη και όποιος αλόθρησκος τολμούσε να πατήσει εκεί, το παίρναμε στο κυνήγι. Για να μαθαίνουν οι νέοι και να θυμούνται οι παλιοί. Από ποιο μέρος της Κρήτης είσαι? Ζωνιανά, Λευτερία σε Ζωνιανά, Παοκάρα. Έχετε σύνδεσμο οι Παοξίδες στα Ζωνιανά? Έχουμε και είμαστε περήφανοι. Δύναμη. Ο Πάοκ στην Κρήτη έχει δύναμη παντού και στα Χανιά και στο Ηράκλειο. Είναι μαχητές και σε όλα τα γήπεδα και με το Πλατανιά και με τον Όφη. Πάντα κατεβάζουμε καλό κόσμο, ακόμα και στο μπάσκετ, με το Ρέθυμνο. Πάντα είμαστε εκεί. Κρατάνε ψηλά και οι συντέκνοι τη σημαία. Κρατάω λοιπόν. Ο κριτικός ο Παοξής λέει γαμίστε την Αθήνα, είμαστε με τον Brexit. Μυαλό, αυτό. Δεν το υιοθετώ εγώ αυτό το πράγμα, αλλά... Να μην δει λεφτά κανείς. 25 εκατομμύρια στο Τίγρη δεν θα περάσει. Να ρίξει λεφτά πρώτα και να το πάρει μέσα στο γήπεδο το πρωτάθλημα. Εμείς το 2008, όταν τους το πήρε ο Ολυμπιακός με τον Βάλνερ, εμείς οι Παοξίδες και εγώ προσωπικά στηρίζαμε την ΑΕΚ που είχε δίκιο. Ναι, αλλά σωθήκατε την κατηγορία. Αλλά τώρα 9 βαθμούς μείωνα, αυτή είναι η μεγαλύτερη σφαγή. Ούτε τη δεκαετία του 70, ακόμα και ο Κούλος Αποστολίδης στο συλλαλητήριο είπε αυτά που γίναν φέτος δεν έγιναν ούτε τη δεκαετία του 70. 2 παιχνίδια, πρώτη φορά η Τούμπα Εκκλησία και για ένα ρολό ταμιακής να μην γίνεται το παιχνίδι. Δηλαδή αυτά ή Μάρτον. Χαιρετισμούς Κούλες, σας περιμένουμε στην Ομόνια. Άμα έχετε αρχίδια, αλάτε να δείτε ποιος είναι μάγκας. Μια τρίχα από τα αρχίδια του Πάουκ είστε, χανουμάκια. Βγάλατε γλώσσα. Χουλικάνια του πληκτρολογίου είστε. Άντε, γεια. Ναι. Ναι. Συνεχίζω εγώ τώρα. Ο Βόλος πέρσι είναι εκκλησία μπροστά σε αυτά που θα γίνουν φέτος στο Άκα. Πεζογέφυρες στο Άκα θα κλείσουμε. Κάτσε να μου τα πεις από κοντά. Αυτά που γίναν στο Βόλο πέρσι είναι εκκλησία μπροστά σε αυτά που θα γίνουν στο Άκα. Ετοιμάζονται οι πεζογέφυρες και η τάφρη του Άκα. Ό,τι και να κάνει η αστυνομία, οι μανούρες θα γίνουν. Χέσε με τον εισαγγελέα. Χέσε με τον εισαγγελέα. Ο εισαγγελέας, άμα ήταν εισαγγελής, αν ήταν ευπατρίδης, η Ελλάδα δεν θα ήταν μέσα στα σκάτα. Άσε με και εσύ και εισαγγελής τώρα. Άσε τώρα. Άμα η εισαγγελής ήταν σωστή, η Ελλάδα δεν θα ήταν στα σκάτα που είναι τώρα. Εντάξει, άντε μη χέσω και εσένα και τον εισαγγελέα τώρα. Άντε με τον εισαγγελέα. Σε κάνει ντάω εισαγγελέα. Τι είπε ρε, ας τον πάρει μέσα. Και χαλάλι το κύπελο. Όπως πήραν τα χανούμια το πρωτάθλημα στα χαρτιά, χάρισμά τους και το κύπελο. Και αυτό στα χαρτιά με τις μανούρες που θα γίνουν θα το πάρουν πάλι. Πέρσι, μείον 7 αγωνιστικές και κλεισμένο των θυρών για τα επεισόδια στο Βόλο, μόνοι μας πλαγωνόμασταν. Τα χανούμια δεν φάγανε μία αγωνιστική. Δηλαδή στην πεζογέφυρα πέρσι πλαγωνόμασταν μεταξύ μας. Να ζήσει η δικαιοσύνη της Ελλάδας και του παρακράτους των Αθηνών. Μερικοί που λένε για ανεξαρτητοποίηση έχουν δίκιο. Αυτό τι σημαίνει ανεξαρτητοποίηση, να χωρίσουμε την Ελλάδα στα δύο? Όπως η Καταλωνία, όπως και οι Καταλανοί που είναι υπέρ της ανεξαρτητοποίησης από την Ισπανία. Μια ζωή Θεσσαλονίκη αδικείται από την Αθήνα σε όλους τους τομείς. Αθήνα είναι μόνο η Ελλάδα για αυτούς. Έχουν αδικήσει όλη την περιφέρεια, δεν μιλάω μόνο για τη Θεσσαλονίκη. Πώς θα την κάνουμε δηλαδή, πώς θα την χωρίσουμε, με ποιους θα πάμε εμείς? Θα πρέπει να βρεθούν πολιτικοί με αρχίδια, να πάρουν τα ενία και να προβούν σε δημοψήφισμα. Δεν γίνονται επαναστάσεις, πρέπει να γίνει δημοψήφισμα. Όπως ήταν και η Κρήτη που λέμε για ανεξαρτητοποίηση της Κρήτης και η Καρία. Πρέπει να βρεθούν πολιτικοί με αρχίδια να απαιτήσουν δημοψήφισμα και να αποφασίσει ο λαός. Τι να το κάνουμε, να είμαστε μέσα στη Χαβούζα, να ταΐζουμε τους Αθηναίους. Όλη η επαρχία δουλεύει για την Αθήνα. Δεν είναι μόνο η Θεσσαλονίκη, είναι όλη η Μακεδονία, όλη η Θεσσαλία, η Κρήτη. Όλοι να δουλεύουν για τους Αθηναίους. Δηλαδή αυτό είναι μεγάλη ξεφτύλα. Άμα δεν υπήρχε Μακεδονία και ο κάμπος της Θεσσαλίας, όλοι οι Αθηναίοι θα ψούφουσαν της πείνας. Χαιρετίσματα χαμουτσίδας, σαν τέτοια που λέει και ο Τάκης. Λέγε κομμουνιστή. Ό,τι πεις κομμουνιστή. Είσαι αρχηγός, εγώ είμαι βοηθός σου.
Λοιπόν, λα, στο σχολείο δεν. Λοιπόν, ψόφαρε κουράδα, λέει, με την κοτσίδα. Θα φας τσιμέντο μακαλό αν κατέβεις, λέει, προς τα κάτω, λέει. Ναι. Εσύ πάρε το μικρόφωνο και σχολίαζε όταν θα σου λέω εγώ. Για να μην πηγαίνω, έρχομαι εγώ εδώ πέρα. Τα χουλικάνια του πληκτρολογίου, Κωστή, τα χουλικάνια του πληκτρολογίου. Αυτοί δεν μαλακίζονται, χειρονακτική εργασία τους είναι το πληκτρολόγιο. Ρε βλάκα, ο Πειραιάς έχει δουλευταράδες άντρες, λέει. Η πόλη με τη μεγαλύτερη ανεργία στην Ελλάδα είναι ο Πειραιάς. Μάλιστα. Σύνορα, λέει, στη Λαμία, ρε. Δούλοι των Αθηναίων είστε, ρε, βρωμιάριδες, λέει. Λοιπόν, καραφλοκοτσίδα στη Μαρμίτα σε θέλουμε, λέει. Στη Μαρμίτα. Πολύ ευχαρίστως. Είσαι για Μαρμίτα? Μέσα. Θα τη φτιάξω τη Μαρμίτα του χρόνου μια χαρά. Θα το κλείσω μια μέρα πιο μπροστά το γύρο πάνω από ό,τι πρέπει. Βιετνάμ θα γίνει. Λοιπόν, βάλε, λέει, στον Ιφικό μωρή κριτικοπούλα μου σαντένια στην Ομόνια, λέει. Θα κάνεις το νεκρό στους κάδους, να πούμε, λέει. Μωρικούλα, έλα στην Ομόνια, σε περιμένουμε. Όταν εσύ ήσουν ιδέα στα αρχίδια του μπαμπά σου, εμείς αλωνίσαμε στην Ομόνια και τα κάναμε όλα της πουτάνας. Λοιπόν, μόνο Άρης Ρετάνες, λέει, του χρόνου κύπελο θα πάρουμε. Λοιπόν, Μπούλη, έλα σε θέλω από κοντά να τα λες αυτά, λέει ο Πάνος GR. Έλα ζωγράφου, ρε χοντρέκια στην Ομόνια, να πούμε. Λοιπόν, Ομόνια είναι Πακιστανή. Η κούλα είναι μόνο για τη σκεπαστή. Ακόμα και στη Νέα Φιλαδέλφια ερχόντουσαν οι γάβροι παλιέ και τους κατουρούσαν από πάνω. Σκεπαστή και βγάλανε γλώσσα. Τα σκουλίκια του Νότου βγάλανε γλώσσα. Σκουλίκια του Νότου. Σκουλίκια του Νότου. Τους κατουρούσαν οι γάβροι στη Νέα Φιλαδέλφια παλιά από πάνω στην κερκίδα και τους κατουρούσαν τις χανούμισες, τα χανούν μπουρέκ και βγάλανε γλώσσα. Ούτε ταξί δεν γεμίζουνε. Τι διαμάντι μου στείλες, Βασίλη. Τι διαμάντι μου στείλες, Βασίλη. Σε βγάλανε από τη σκεπαστή, λέει. Πάρ' το μικρόφωνο από το χοντρό. Πες τα χοντρέ. Ψόφα χοντρέ. Τι διαμάντι μου στείλες, Βασίλη. Πάω και χασίσει, λέει. Κακάδι και... Λοιπόν, χοντρέ αμόρφωτε. Σε είπε αμόρφωτο. Όταν εγώ σπούδαζα και δημοσιογραφία, αυτός ήταν στα αρχίδια του μπαμπά του. Να μάθει ορθογραφία και μετά να μιλάει. Σε 10 λέξεις 9 είναι λάθος ορθογραφικά. Η Αθήνα είναι πράσινη, χοντρέ. Χαχαχα, γελάνε πολύ. Τι πιστεύεις ότι θα γίνει, Ραπτόπουλε? Της πουτάνας πιστεύω. Ο Χοντρούλης έχει 3, λέει, διδακτορικά. Μας κούφανε. Θα σε βρούνε νεκρό, ρε βλάκας, λέει αυτό, ράψε αγαπάμε. Λοιπόν, μάθε να μιλάς, ρε ψυχάκια, μπερδεύεσαι, ρε. Μόνο Κρήτη, λέει ο άλλος από κάτω, ο Τζάνσον. Δημοσιογράφος, το Διαμάντο, τώρα εξηγούνται, λέει όλα. Ντροπή της Κρήτης, λέει ο άλλος. Κρήτη και Βορράς, καμία το Πειραιάς. Λοιπόν, ούτε 1000 άτομα δεν δεκατεύεται, πουτάνες χεσμένες, λέει αυτός. Λοιπόν, Ραπτόπο, όποιος πάρει το κύπελο αυτόματα, λέει, παίρνει, λέει. Τι παίρνει, δεν προλαβαίνω. Ρε κομμουνιστή που πολύ γρήγορα περνάνε, να πούμε. Βάλε μια τάξη, λίγο. Κύπελο στην Έμιθ, Βούλγαρε Μάο. Λοιπόν, χαζός με δίπλωμα. Μπούλη, για πες του, ναι, εντάξει. Μόνο Τρέγιας. Χαχαχά. Σκάσε γάβρε του Βορρά. Τσιμέντο και στο βυθό του Πειραιά, χοντρέ. Λοιπόν, Μπούλη, τη θυμάσαι, λέει, τη φιέστα. Τα χανούμια αυτά τρώνε ξύλο. Όταν κατεβαίνουν Πειραιά να πάρουν το καράβι, τους έχουν εξηγήσει οι γάβροι καλά. Να κόψουμε, τι λέει, ούτε τρίκυκλο δεν θα κατεβάσετε. Λοιπόν, πολλά μηνύματα κομμουνιστή, δεν προλαβαίνουν τα ματάκια μου, έχω σε μια ηλικία. Σε βλέπω δυναμικό, πάμε διάλειμμα. Σε βλέπω δυναμικό, πάμε διάλειμμα. Δυναμικό σε βλέπω. Θες να κάνεις επίλογο? Πούμε λίγο για τα πολιτικά εδώ, ότι ο κομμουνισμός, βλέπουμε ότι ο κομμουνισμός με Timberland, παπούτσια και Rolex, ρολόι, όπως είναι ο Κουτσούμπας τώρα, δεν ταιριάζει. Είσαι κομμουνιστής και είσαι επαναστάτης, αλλιώς δεν γίνεται. Δηλαδή Παπαρίγα με το παιδί του στο Αμερικάνικο κολέγιο, ο Κουτσούμπας με το Rolex και με τα Timberland, δεν ταιριάζει. Όταν και να ακούσει ροκ μουσική, ο κομμουνιστής πρέπει να είναι παραδοσιακός, όχι Rolex και ροκ και τέτοια. Όπως και τα μεγαλύτερα εγκλήματα τα έχουν κάνει τα δύο άκρα. Δηλαδή όπως είναι βλακεία να είσαι ναζιστής και φασίστας, τα ίδια εγκλήματα έχουν κάνει και οι κομμουνιστές. Μην ξεχνάμε πως είχαν στείλει εξορία στη Σιβηρία.
Δηλαδή και αυτό είναι μεγάλο έγκλημα. Για πες, δηλαδή οι κομμουνιστές πρέπει να είναι άνθρωποι των σπηλαίων για σένα, πρέπει να φοράνε αμπέχονο ακόμα. Δεν και να μην γίνεται ξυρίζουν όμως, μασχάλες. όταν είσαι αντικαπιταλιστής, Ναι. δεν γίνεται να είσαι με το Timberland που είναι αμερικανιά και τέτοια, όπως ή με το iPhone και τέτοια. Εγώ ξέρεις τι λέω. Ότι όλοι αυτοί Δηλαδή για να ανακαλύψεις έναν άλλο κόσμο, το πώς σκεφτόμαστε εμείς. Κομμουνιστής με Rolex. Άκου τώρα, δεν υπάρχει το Rolex που λες, αλλά ακόμα και το Rolex. Η Παπαρίκα ήταν το παιδί του στο κολέγιο, στο αμερικάνικο. Ξέρεις ποιος το φτιάχνει το Rolex που λες ή το Timberland? Εργαζόμενος. Έτσι. Made in USA. Εργαζόμενος το φτιάχνει. Made in USA. Κατάλαβες. Εργαζόμενος το φτιάχνει. Αμερικάνος εργαζόμενος. Φοράω εγώ Rolex, τώρα φοράω Adidas παπούτσι. Τι αλλάζει αυτό στην ιδεολογία μου? Πού με πάει αυτό πίσω? Είμαι ξεπουλημένος γιατί? Δεν πρέπει να στηρίζεις πολυεθνικές. Δεν πρέπει να στηρίζεις πολυεθνικές εταιρείες. Αυτό είναι. Άκου τώρα. Να στηρίζεις τον τόπο σου. Επειδή δεν είμαστε ούτε φιλάνθρωποι, ούτε μαλάκες, ούτε εκτός εξέλιξης. Όταν ανάμεσα σε λύκους μάθε να ζεις αλίκους, λέμε, έτσι. Παρ' όλα αυτά, όταν ζεις ένα σύστημα τέτοιο και θες να είσαι αντισυστημικός, θα πας και με τη μόδα εντός εισαγωγικών. Αλλά αυτή η μόδα... Δεν πρέπει να ακολουθάς τη μόδα. Πρέπει να είσαι γουστάρεις, φοράς αυτό γιατί το γουστάρεις. Όχι επειδή είναι μόδα. Τώρα έχει γίνει μόδα σε όλα τα μπουστράκια και ομοφυλόφιλοι. Και... Μην τα κάνεις τώρα. Το μποϊκοτάζ που λες, ειδικά σε τέτοια προϊόντα, δεν έχει νόημα. Γιατί δεν μπορείς να επηρεάσεις τόσο κόσμο. Δεν πρέπει να στηρίξεις τον τόπο σου. Δηλαδή, ελληνικά παπούτσια. Γιατί όλοι να φοράμε τα Timberland και τέτοια. Η Ελλάδα καταστράφηκε γιατί φύγαν όλες οι βιομηχανίες. Δεν υπάρχει τίποτα. Εγώ δεν το παίζω κομμουνιστής. Εγώ είμαι αυτόνομος. Δεν πιστεύω ούτε κομμουνισμό, ούτε φασισμό, ούτε τίποτα. Αυτό είναι το θέμα. Είμαι εργαζόμενος, κοιτάω το τσέπη μου. Κοιτάω το τσέπη μου. Αυτό είναι το θέμα. Δεν τρώω παπά, τους έχω όλους γραμμένους. Τα μεγαλύτερα εγκλήματα έχουν γίνει για την πολιτική. Γι' αυτό δεν πιστεύω ούτε πολιτική ούτε θρησκεία. Γιατί τα μεγαλύτερα εγκλήματα έχουν γίνει στις θρησκείες, στα προφορία και τέτοια. Να γυρίσω λίγο για να σε ηρεμήσω και εσένα. Τώρα που θα κατεβεί στον τελικό γενικά, γιατί εγώ δεν πιστεύω ότι θα γίνουν τέτοια επεισόδια και αν θα γίνουν στο δρόμο μπροστά εκεί. Δεν μπορεί να γίνει στο ΆΚΑ εύκολο επεισόδιο. Γενικά, για να μην λέμε ελευθεριά στους οπαδούς μετά, να πάτε σε έννοι και όπως πρέπει και να μην γίνει τίποτα για να μην υπάρχουν συλλήψεις μετά. Όχι, έτσι για να ακουστεί και μια λογική φωνή εδώ πέρα. Μας μπαγλάρωσουν όλους. Εντάξει. Και μετά θα ερχόμαστε να σας βγάζουμε. Σας περιμένουμε στην Ομόνια. Αν έχετε τάντερα, ελάτε. Η πρεσβεία του ΠΑΟΚ στην Αθήνα θα είναι εκεί. Να το ξέρετε. Κρατάμε ψηλά τη σημαία του ΠΑΟΚ στην Αθήνα. Και όποιος θέλει ας έρθει Ομόνια. Να θυμηθούμε εποχές της δεκαετίας του 80. Κομμουνιστή, στείλ τα μηνύματα. Δεν έχει στείλει τίποτα. Ξαναστείλ τα γιατί το κινητό μου πεθαίνει. Ναι, στείλ τα μηνύματα γιατί δεν θα προλάβουμε να πάμε πάνω. Να μου την πέσουν στο ΆΚΑ ποιοι. Ποιοι να μου την πέσουν στο ΆΚΑ, φίλε, και γιατί? Τι, μέσα, έλα. Κάτσε να μάθω. Ποιο θόρυβο ρε, εδώ έγινε χοντράδα να πούμε. Ξεφύγαμε λίγο και ήρθε η αστυνομία. Εξάλλου το μαγαζί του κοντού είναι. Εγώ εδώ δεν έχω τίποτα αυτό. Κοίτα τον. Κοίτα το κοντό. Κύριε αστυνόμε. Εσείς τι πιστεύετε? Ότι εγώ τα είπα αυτά και ο άλλος θα πάρουν εμένα μέσα? Τον κοντό θα πάρουν μέσα. Λοιπόν. Έλα μωρέ, το εισαγγελέας που έλεγε εκεί το...
Πρέπει ο Σαββίδης να αποδειχθεί την πρόσκληση του Τίγρη που του πήρε το πρωτάθλημα και να κατέβει στο τελικό, ή να το παίξει τιμωρημένος. 36,6% πρέπει να πάει, 63,4% πρέπει να το δει στο σπίτι. Η εκπομπή αμέσως μετά μαγνητοσκοπημένη στο ραπτό.gr. Πάμε παρακάτω. Άλλο μήνυμα. Τι θέση πιστεύετε ότι θα τερματίσει ο Άρης στο επόμενο πρωτάθλημα? 50% θα παραμείνει στην Α Εθνική, 31% θα πέσει, 19% θα βγει στην Ευρώπη. Μπράβο. Άλλο μήνυμα. Ποιος θα πάρει το κύπελο φέτος? 43% ΠΑΟΚ, 35% ΑΕΚ, 22% θα διακοπεί λόγω ξύλου. Ψηφίζατε στο προφίλ μας στο Facebook Κωστής Ραπτόπουλος. Υπάρχει άλλο? Κωστής Ραπτό, βρείτε με στο Instagram με το όνομα Κωστής Ραπτό. Σχόλια και κλείσε. Τι σχόλια, αφού μας την πέσαν τώρα, τι σχόλια? Έφυγαν. Χέστηκες πάνω σου ράπα τους μπάτσους. Από άκρη σ' άκρη. Είδα τον Στέφανο και έφυγαν. Βρήσε χοντρέ. Λοιπόν, κονσέρβα και στο γήπεδο Πάοκια. Βουβου Βούλγαροι. Λοιπόν, και ο Σαββίδης να θέλει να πάει η Αθήνα. Το Βαγγέλα το γραμμένο λέει, το ρώτησε. Μάλιστα. Λοιπόν, πολιτικά τα μηνύματα. Το κουμούνι χέστηκε λέει. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, like στο βίντεο, το κουτσούνι, εάν μελάς με λιγαλάς, Ραπτόπουλο είσαι το σκοτεινό αντικείμενο του πόδου της τούμπας. Λοιπόν, θα πάω στο Άκα ρε φίλε, θα πάω. Λοιπόν, από σένα Μπούφε, νιώνια πιο πάνω θα βρει ο Άρης, το κουτσούνι στα δεξιά θα το φάω. Ποιο είναι το κουτσούνι στα δεξιά? Εσένα λέει. Θέλει να σε φάει, δεν ξέρει. Λοιπόν, μάω. Πληθείτε και ελάτε κολοπαόκια, ράπη η οποία έχει κοπέλα. Ραπτόπουλε κάνε νορμάλ, λέει θα βγάλεις, λέει στην. Όχι φίλε, δεν θα βγάλω νορμάλ. Η νορμάλ είναι για τις άλλες εκπομπές, για τον Μπούζο και για το Κανελάκι. Εδώ βγαίνουν οι μη νορμάλ να πούμε. Με αεροπλάνο δεν θα πάω, με το πούλμαν θα πάω. Εντάξει, μπορείτε να το σπάσετε το πούλμαν σε κάτω από μια και δεν θα ξέρετε όμως σε ποιο πούλμαν θα είμαι. Λοιπόν, λαέ θυμίσου το χώμα που. Χωρίς φαλάκρα να γαμάς, αυτό κατάλαβα. Ασπρό μαύρη καβιέρα, ράπ γυαλίζει φαλάκρα και δεν βλέπουμε. Ποιος είναι αυτός πίσω σου? ΑΕΚ Θράκη, Παναχαϊκή άξια να ανέβει και όχι όφη. Λοιπόν, πολλά μηνύματα. Τσίμπα τα μαγουλάκια από τον παππού. Για σένα λέει μαλάτο. Σαράντο. Ραπτόπουλε διάρκεια και τριάρκεια λέει στα επίσημα θα πέσουνε. Τα γάρι στον Πειραιά χορεύεις γυμνός λέει. Στην Καλύπολη θα φας μπουνιές. Εσένα το λέει. Αντίο εκεί στην Α2, ιστορικός Πανιώνιος. Με κούγια θα κατέβω, όχι, μόνος μου θα κατέβω. Θα μείνω Νέα Σμύρνη. Καλά, τα πρεζάκια που είναι. Πρόβλεψη για τελικό πέναλτι με ήρωα τον Πασχαλάκη. Με ήρωα τον Πασχαλάκη βλέπω πέναλτι. Θες να με χύσεις ρε φίλε, εντάξει. Στη μόνη, εντάξει. Καλό κι αυτό. Θα παίξω τριάρια, αν χρειαστεί θα παίξω ρε φίλε. Οι απατεώνες από ΚΚΕ και ΚΝΕ ξεκίνησαν Πάγκαλη, Κανελάκι, Κατρούγκαλη κτλ. Το ΚΚΕ ήταν το πρώτο. Εντάξει, για σένα λέει Κουμούνα. Το κύπολο θα το πάρει ο Ολυμπιακός. Λευτεριά στον Κουφοντίνα. Ραπτόπουλε βλάκα, μην ασχολείσαι με Άρη. Σου έχουμε πει δεν θα βγάλεις άλλο ψωμί από εμάς. Καλά, όποιος να βγάλει ψωμί από τον Άρη, δυστυχώς απέτυχε φίλε. Δεν περιμένουμε να βγάλουμε ψωμί από τον Άρη. Ούτε ο Άρης μπορεί να βγάλει ψωμί από τον εαυτό του. Λοιπόν, ο Ραπ έφερε την ανάπτυξη των μέσων μαζικής επικοινωνίας. Ραπ είσαι τράβελος. Λοιπόν, τι θα φορά στην Αθήνα? Στην Αθήνα θα φοράω μια μπλούζα της MyBet. Λοιπόν, μπορεί να φοράω μια φανέλα του ΠΑΟΚ. Μπορεί να φοράω το προπό στη Δωρηλαίου. Μπορεί να φοράω μια φανέλα που θα λέει Κόρντομπα. Δεν ξέρω. Πάντως με κοντό παντελόνι και κοντομάνικο θα κατέβω. Χατζινάκο πατριώτη, δείξε μας μια απόδειξη που έχεις κόψει, λέει ο φίλος εδώ. Ο Χολαργός είναι μόνο ΠΑΟΚ. Η Μαϊμπέτ είναι φίλη μου. Το παππού σήκωσε με τον μπέζ στο καναπέ. Εσένα λέει παππού. Λοιπόν, Λίβερπουλ ή Ρεάλ, Λίβερπουλ.
Πάνε γυμνός, δεν θα γίνει Grexit, μόνο Παοξexit. Έρχεται double για την ΑΕΚ. Λοιπόν, πάμε για την Τρελοκοτσιδού μαζί, να περάσετε wow. Λοιπόν, την κόρη μου λένε Ευγενή. Της μαμάς σου το πατίνι, Χανουμάκι, της μαμάς σου το πατίνι. Κούλα. Φτάνει. Πάω πίσω ο Καζατζίδης, είσαι ο Κάρκαδος στον ήχη. Μαρία γίνηνα πίσω. Χαιρετίσματα από το Βόλο, που είναι ο χοντρός, δεν ήρθε. Λοιπόν, πες κάτι για τον Ταϊλανδό επιρρητή στον Παναθηναϊκό. Θα δούμε ρε φίλε, δεν ξέρω το ρεπορτάζ. Μετά τον τρελό πάμε λέει στο Τσουκαλά. Μαρσέγγι Ατλέτικο. Ραπτόπουλε μόλις έρθει στην Αθήνα, φέρει και καμιά τρόπα γιατί η ΑΕΚ ακόμα ξεφουσκώνει. Με αυτό το μήνυμα θα τελειώσω, γιατί πραγματικά στο κομμάτι της ΑΕΚ, στο φούσκωμα ξεφούσκωμα, έχω ένα θέμα. Βέβαια ο ΠΑΟΚ ζήτησε αντιτόπι κοντρόλ και πάει να με δικαιώσει λίγο, αλλά εγώ δεν είμαι κότα. Μπράβο στην ΑΕΚ. Τι θες να σου πω? Τι? Παρακαλώ. Μα θέλω να βάλεις να δεις όταν μπορέσεις πώς έφυγε ο Σαράτος, σαν χέλη. Έφυγε. Οι υδροσές. Παιδιά, από εδώ και πέρα οι μαρμίτες και τα λαϊκά δικαστήρια θα γίνονται έτσι. Με βρισχές, μπουνιές, αντεκκλήσεις, πολιτικές αντιπαραθέσεις, με αστυνομία να έρχεται να μας γράφει, οι από πάνω να φωνάζουν κτλ. Για ηχορύπανση. Ο εισαγγελέας ζήτησε την κασέτα. Έτσι είναι η ζωή μας και έτσι θα καταλήξει κάποια στιγμή έτσι. Άλλοι πληρώνουν τα προστήματα, τι να κάνουμε, έχουμε χορηγούς, τι να κάνουμε. Στο Μουντιάλ θα κάνουμε εκπομπές, θα πέφτει στοίχημα, θα έχει βρυσίδι, θα έχει αντιπαράθεση, θα είμαι με τους Αφρικανούς, εκπλήξεις ελπίζω να υπάρχουν, η Μαϊμπέτ είναι φίλη μας και θα σας πω καληνύχτα. Την Παρασκευή φεύγω με το πούλμα, το πάω Αθήνα, μένω Νέα Σμύρνη, Σάββατο πηγαίνω με Art TV και όχι με Μετρόπολης στο ΟΑΚΑ και γυρίζω Κυριακή μεσημέρι με όλα τα παραλυπόμενα. Ευχαριστώ για τη συμμετοχή παιδιά, ευχαριστώ, να είστε καλά.